αριθμούς, που κάθε χρόνο γινόμαστε όλο και περισσότεροι, που κάθε χρόνο όλο και περισσότεροι τιμούμε μια εκδήλωση μνήμης και όχι μίσους, όπως λένε οι διάφοροι προοδευτικοί. Είμαστε εδώ για να τιμήσουμε τα χιλιάδες ονόματα που βρίσκονται στις μαρμάρινες πλάκες, πραγματικά ονόματα και όχι δήθεν και ανύπαρκτα, όπως προσπαθούσαν και προσπαθούν να φτιάξουν και οι απανταχού αριστεροί, όπως το Πολυτεχνείο και αλλού. Εδώ υπάρχουν άνθρωποι με ονοματεπώνυμο, από τα χωριά από τα οποία τους πέραν και τους φάζαν, ζωντανούς, τους ξατεριάζαν και τους πετάγαν στην πηγάδα. Και όπως υπάρχει η πηγάδα του Μελιγαλά, υπάρχουν και δεκάδες άλλες πηγάδες σε ολόκληρη την Πελοπόννησο και σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην Αθήνα και αλλού. Λοιπόν, αυτές δεν είναι γιορτές μίσους, είναι γιορτές μνήμης για να θυμούνται οι υγιείς Έλληνες τι κάναν κάτι σιχαμένοι που δυστυχώς είχαν στην ταυτότητά τους το Έλληνας και πουθενά αλλού. Και να υπενθυμίσουμε σε όλους ότι τώρα που η Χρυσή Αυγή ανεβαίνει και φτάνει στην κορυφή, αυτές θα τις κάνει εθνικές εορτές για να θυμούνται οι νεότεροι. Γιατί βαρεθήκαμε την παραπλάνηση του συστήματος, βαρεθήκαμε την παραπλάνηση της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ, του νέου ΠΑΣΟΚ, του ΣΥΡΙΖΑ και των λοιπόν προοδευτικών δυνάμεων. Λοιπόν όχι. Λοιπόν όχι. Ερχόμαστε εδώ ανελιπώς κάθε χρόνο. Δεν έχουμε συγγενείς και πηγαίνουμε και σε κάθε άλλη αντίστοιχη εκδήλωση μνήμης. Γιατί τους σεβόμαστε και σεβόμαστε και αυτούς που πολεμούσαν τότε για να προασπίσουν όχι μόνο την ειρήνη και τη δημοκρατία, αλλά τον πατριωτισμό, τον εθνικισμό των Ελλήνων απέναντι στη λέλαπα του κομμουνισμού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαιρετισμός από το Δήμαρχο Αγίας κ. Φίλιππο Μπάρη. Ρε παιδιά, για όνομα από το θυμάμαι, Πανασιολογιότατε, εκπρόσωπε του κυρίου Μητροπολίτου μας Χρυσοστόμου, κύριοι βουλευτές, κυρίες και κύριοι. Ως απλός πολίτης αυτού του Δήμου και αυτής της πατρίδας, είναι δύσκολο να μιλώ για τραγικά γεγονότα που σημάδεψαν την ιστορία της πατρίδος και συγκλώνησαν όλη τη χώρα μια συγκεκριμένη εποχή, πόσο μάλλον σαν δήμαρχος μιας δοκισμένης περιοχής. Ήταν οι εποχές που η Ελλάδα πολεμούσε να διώξει τους κατακτητές της και ο σφετερισμός της εξουσίας εκφράστηκε με δύο αντίπαλα πολιτικά μέρη που ταλαιπώρησαν τη χώρα για πολλά χρόνια. Και ενώ στην ενιαία αντίσταση κατά του ναζισμού και του άξονα, η πατρίδα έγραψε λαμπρές σελίδες στον σφετερισμό της εξουσίας, τα παιδιά της μαύρισαν, ό,τι λαμπρό και μεγάλο είχε γίνει από το αλβανικό μέτωπο ως και το Γεωργοπόταμο. Μια μαύρη σελίδα της νεότερης ιστορίας είναι η μάχη του Μελιγαλά και ό,τι θλιβερό ακολούθησε με την πηγάδα. Αισθάνομαι την ανάγκη ως δήμαρχος να στείλω μήνυμα ενότητα στον λαό του Δήμου μου και σε όλους τους Έλληνες. Γιατί μπορεί να μας χωρίζει ενίοτε η κομματική μας θέση, μας ενώνει πάντοτε όμως η ιστορία μας, η εθνική μας αξιοπρέπεια, το κοινό μας μέλλον και η αγαπημένη μας πατρίδα. Γιατί στις βίαιες καταστάσεις και κρίσεις προσωρινή είναι η ομάδα των νικητών. Μόνιμα ηττημένη όμως είναι η πατρίδα. Και το λέω με τα λόγου γνώσης, γιατί η σημερινή οικονομική κρίση και η πολιτική κρίση είναι το ίδιο μεγάλη με αυτή του Δευτέρου Παγκόσμιου Πολέμου και των γεγονότων που ακολούθησαν. Οι περισσότεροι από εμάς δεν ζήσαμε τα τραγικά γεγονότα, γιατί είμαστε μικροί ή αγέννητοι. Αλλά οι οικογένειες της ευρύτερης περιοχής για χρόνια πολλά, είτε είχαν θύματα είτε όχι, έζησαν τα γεγονότα από αφηγήσεις πιστευτές ή απίστευτες, με τραγικές λεπτομέρειες που βάρινε την ψυχή τους, φόλιασε το μίσος για τα γείτονα, τον συγγενή, τον αδελφό.
Μετά περίπου από 65 χρόνια πάνω κάτω η ιστορία κατέταξε δικαίους και αδίκους. Ο χρόνος που πέρασε έριξε το πέπλο επιτέλους στη λύθη και στην ταλαιπωρημένη περιοχή μας. Όμως δεν ξεχνάμε ποτέ. Τιμάμε τη μνήμη, δεν υπάρχει λύθη. Λοιπόν, σήμερα αποτείουμε φόρο τιμή σε όλους τους νεκρούς και ας γίνει αυτή η μέρα της μνήμης η απαρχή της ενότητας του λαού μας, για να μην ζήσουμε τέτοιες δύσκολες στιγμές ούτε εμείς ούτε τα παιδιά μας. Είναι η στιγμή που πρέπει να απαντήσουμε όλη στη σημερινή κρίση με βαθιά πολιτική συνένεση και λαϊκή ενότητα. Να αφήσουμε τους εγωισμούς κατά μέρος και να μην ρωτάμε τι κάνει η πατρίδα για μας, αλλά ας αναρωτηθούμε τι κάνουμε εμείς για την πατρίδα. Αιωνία η μνήμη όλων σας από όπου και αν προέρχεστε. Ας είναι το αίμα σας το τελευταίο που χύθηκε σε αυτόν τον τόπο. Ευχαριστώ.